Το πρόβλημα της παγκόσμιας οικολογικής καταστροφής λαμβάνει στις ημέρες μας τεράστιες διαστάσεις. Η ραδιενεργός ρύπανση των υδάτων, της γης, της ατμόσφαιρας, σε συνδυασμό με την επικίνδυνη διαστροφή της φυσικής τάξης και υγείας των ζώων και των φυτών, τα μεταλλαγμένα τρόφιμα και όλα τα παρεμφερή στοιχεία που συνθέτουν την εικόνα της οικολογικής καταστροφής οδηγούν τον κόσμο στην ανησυχία και στον προβληματισμό. Ο λόγος του γέροντος που ακολουθεί θα είναι πάντοτε επίκαιρος. Όταν συνέβη το ατύχημα με τον πυρηνικό αντιδραστήρα στο Τσερνομπίλ και οι επιπτώσεις της ραδιενέργειας έπληξαν τα Βαλκάνια, πολλοί εστρέφονται προς τις γραφές για να ειδούν αν μέσα σε αυτές έχει προϋποθεί το γεγονός. Τότε ερωτήθηκε ο μακαριστός γέροντας από κάποιους προβληματισμένους αδελφούς μας για το πώς θα μπορέσουμε να δείξουμε στους ανησυχούντες τι ακριβώς συμβαίνει και πώς θα βοηθηθούν σε αυτή τους την ανησυχία για τη ραδιενέργεια στα τρόφιμα. Ο γέροντας ανεπιτίδευτα και απλά τους απάντησε. Ένα ατύχημα αυτό που γίνει τώρα τελευταία, αυτή τη διαρροή της ραδιενεργίας, έχει αναστατώσει όλο τον κόσμο, φυσικά και εμάς τους χριστιανούς. Είναι το που με αναστάτωσε, εν πάση περιπτώσει μας έφερε πιο κοντά στη γραφή, αλλά πιο στη γραφή, στην αναζήτηση της γραφής έφερε και ανθρώπους οι οποίοι έτσι επιδεικτικά αρνούνται να ανοίξουν την γραφή. Και βλέπουμε ανθρώπους που έρχονται και ρωτάνε μήπως έχεις την Αποκάλυψη να διαβάσω, να δω τι έγινε και τι γίνεται και τι γράφει. Σε μια τέτοια περίπτωση ένας χριστιανός τι θα μπορούσε να πει για να βοηθήσει αυτόν τον άνθρωπο ο οποίος τώρα από φόβο ή από περιέργεια ζητάει να μάθει? Πώς θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε αυτόν τον άνθρωπο? Τι να λέγοντάς του τι? Έχει ταραχτεί τώρα όλος ο κόσμος και ζητάνε να δουν αν αυτό το πράγμα είναι γραμμένο μέσα στην Αγία Γραφή, στην Αποκάλυψη, είναι η αρχή του τέλους, είναι... και βρίσκεται σε μια ταραχή. Πώς θα μπορούσε να βοηθηθεί, να βοηθήσουμε και να βοηθούμε και εμείς? Ο ίδιος νομίζω, διαβάζοντας την Αγία Γραφή, θα σχηματίσει, έτσι υποθέσω, μια γνώμη και εμείς όσο και αν το πούμε, νομίζω δεν θα το βοηθήσουμε, αλλά αυτό που θα το βοηθήσει πιο θετικά θα το βοηθήσει η πίστη χριστιανική δική μας, δηλαδή των πιστών. Εκείνος ο καημένος έχει δίκιο στην υποθέσω. Αλλά εμείς σαν πιστοί χριστιανοί, ενώ ο Χριστός τι είπε, μας έδωσε εξουσία να πατάνε πάνω στα θεία και στους σκορπιούς. Μετά έχει οτιδήποτε θανάσιμο εκεί πέρα και αν γίνεται δεν θα το βλάψει. Και έχω υπόψη μου εκεί πέρα ανθρώπους, έχω μάθει αυτές τις μέρες, να βγαίνει έξω λιγάκι, να πηγαίνουν να βάζουν ρούχα ξανά και θα κάνει τη ζωή της μαρτύριος. Διαβάστε ρε παιδάκι, χριστιανός είσαι εκεί πέρα αυτό, μυρωμένος, βαπτισμένος σας υποθέτω, και ενωνάς κάμεις. Τόσα λέει το Ευαγγέλιο, τα έχουμε διαβάσει, τα έχουμε μάθει και απ' έξω τα ρητά, να βάλουν τα ρούχα με συνέχεια, αυτοί κάνουν τη ζωή της μάθης να υπάρχει. Ενώ ο Χριστός μας έδωσε τέτοια εξουσία, τέτοια δύναμη έχει χάρη στο Θεό, να ζητάμε τη δύναμη του Χριστού, κάνοντας το σταυρό μας, και όταν κάνουμε το σταυρό μας δεν είναι ότι κάνουμε πρώτα το σταυρό μας, προσκυνάμε το σωτήριο Πάσχα και ζητούμε τη δύναμη αυτή του σταυρού του θανάτου του Χριστού. Μικρό πράγμα είναι. Επομένως για το χριστιανό δεν υπάρχει. Δεν λέμε αυτό να πάτε να τρώει τα μαρούλια εσείς, ανάλογα με την πίστη να κάνει να ενεργήσει ο καθένας. Αλλά και σαν χριστιανός πρέπει να πιστεύει και πέρα. Δεν είναι ότι πηγαίνει προκλητικά, αργότερα μπορεί να ρίξουν άλλα. Θα ρίξουν άλλα και μετά τι θα γίνει να σε υποθέσουν. Όταν ο πιστός πρέπει και πέρα για ένα λόγο παραπάνω, τα γεγονότα αυτά μας αναγκάζουν να γίνουμε πιο πιστοί. Οπότε γιατί υπάρχουν και άλλοι δυσκολοί που εργούνται. Αλλά για τον χριστιανό δεν υπάρχει δυσκολία. Και στο καμίνι, πώς μάρτυρες το σπιτούσαν μέσα στο καμίνι, τους έκαναν τόσα μαρτύρια και πάλι δεν πάθαιναν τίποτα. Και εμείς για ένα λόγο παραπάνω βλέπουμε την κατάσταση αυτή. Γιατί ποιος ξέρει, θα αρχίσουν 5 ή φιάδες της Αποκαλύψεως. Λοιπόν, δεν τις ρίχνουν εκεί πέρα οι άγγελοι, θα αρχίσουν πόνος στον άσκο. Οπότε, φυσικά ο καλός ο Θεός
δεν θα πείσει, θα μας προστατεύει. Ένα χριστιανό, όπως είπα, όταν είναι κοντά με το Θεό, δεν έχει ανάγκη, δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο. Αλλά πρέπει να πιστεύει. Για ένα λόγο παραπάνω τώρα, πρέπει να γίνουν πιο καλύτεροι, να έχουμε χάρη Θεού, και όταν έχει χάρη Θεού άνθρωπος, δεν φοβάται τίποτα. Αυτά θα φοβηθεί. Τίποτα συγκρίσει με αυτά που υπήρχαν Άγιοι Μάρτυρες και δεν πάθανε τίποτα. Αφού ίδιος ο Χριστός δόξας δεν ψέμας και φαρμάκια και χιλιάς και θα πατάτε πάνω στα φύγια και σκορπιό. Αλλά εμείς το να πει κανείς, παρόλο που τα ξέρουμε, τα γνωρίζουμε και λοιπά, και τούτης όμως πάλι εκεί πέρα, γι' αυτό λέω ότι δεν οφείλει τόσο το να διαβάζει, το να μέσα και πέρα και να το μάθατε έξω και να αποκάλυψα απ' έξω. Ένα γεροντάκι που είχα γνωρίσει, έχει κοιμηθεί 40 χρόνια, τέτοια απλότητα είχε, αφού δεν ήξερα αν υπήρχε Ευαγγέλιο βιβλίο, μοναχός. Έπιανε τα φύλλα, ήταν 3 πατέρες εκεί στο κελί. Ένας ιερός, μαζί με τον αδελφό του καταστάρτα και ένα γεροντάκι, παχώμιο του έδιγα. Έπιανε τα φύλλα, είχε πολλά φύλλα και στην περιοχή και τα έβγαλε τα πίτρος απ' έξω. Γιατί είχε νερά, ποντοκές και είχε πολλά φύλλα, τα έβγαλε τα δουάρια. Λοιπόν, μια μέρα είχε πιάσει μεγάλο φίδι, τον έστειλε ο γεροντάς απέναντι κελί για μια δουλειά, βρήκε ένα μεγάλο φίδι. Επειδή βιάζονταν, για να το βγάλει έξω από το φράχτη, το τύριξε μέσα στη σαζόνη, πήγε να τελειώσει το βιβλίο και μετά να το βγάλει έξω. Μόλις το βλέπει ένας άλλος γέρος, φύγε από εδώ πατέρα μου, τι είναι αυτό, λέγει πέρα, απόσε, γιατί φοβάται αυτός. Έρχεται μετά μου, λέει, δεν ξέρω γεροπαίσαι, γιατί φοβάται από τα φίδια, λέει. Γιατί φοβάται, εκείνος ο δικός μας ο πάτερ Ανδρέας, φοβάται και ο σκορπιός ακόμη, λέει. Εγώ τους μαζεύω από το ντουβάρι να μην βγαίνουν ένα-ένα από το σπιτάλι, τους βάζω στην κούρτα και τους πετάω έξω. Του λέω, γιατί δεν συμπεράζουν τον κύριο Παπώνη. Κάπου γράφω Ιησούς Χριστός σε ένα χαρτί, άμα έχεις πίστη, πιάνεις και τα φύλλα και τους σκορπιούς και δεν συμπεράζουν. Γράφω Ιησούς Χριστός σε ένα χαρτί τώρα. Λοιπόν, ξέρω και πια και αυτά και ιστορικά και αυτά όλα τα Ευαγγέλια. Ναι, όλη βάση πίστη. Μετά εκεί κάπου στο γεροντικό που αναφέρει, θα το είχε διαβάσει και θα το ξέρετε καλύτερα από μένα που δεν το θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Του πήγε ο υποτακτικός, είδε ένα φίδι μεγάλο μέσα εκεί στην πηγή που έκανε νερό. Έφυγε χωρίς να πάρει και νερό, τρώματα. Το γέροντα θα δηλητηριαστούμε και πέρα το φίδι λέει μέσα στο αυτό στο νερό. Πηγαίνει ο Γιάννης, σταύρωσε εκεί πέρα, αυτό και πήρε νερό. Και αν πάνω από τα φίδια πάνε στις πηγές, ο κόσμος θα πει να τύψα μετά. Έτσι θα κάνουμε το λέει. Αφού μας έδωσε τέτοια δύναμη ο Χριστός, κάνω το σημείο του σταυρού. Γιατί το σημείο του σταυρού δεν είναι έτσι απονομιδό και όπως είπα ότι όταν προσκυνάμε εμείς οι χριστιανοί το σταυρό, προσκυνούμε το σωτήριο πάλι του Κυρίου. Μην βλέπετε φοβάζει εκεί πέρα που λένε τι είναι αυτά, λοιπόν, ένα σύμβολο και λοιπά, ένα φωνικό όργανο, λένε τόσα νοησίες. Ήταν κάπου ο σταυρός, μετά με την πινακίδα που τοποθετήθηκε στο σταυρό του Χριστού, σχηματίστηκε ο δικός μας σταυρός. Μα βλέπουν πολλές φορές να είναι θα πάνε σε μια κορυφή ένα σταυρό σιδερένιο και εκεί να πέφτουν κεραυνοί και τον χτυπάνε το σταυρό εκεί. Αλλά αν είναι ένας χριστιανός και πάει πιο μεγαλύτερο να πει κανείς στην κορυφή σταυρό σιδερένιο, που φυσιολογικά πρέπει να τραβήξει έτσι υποθέτεις κεραυνούς. Τότε εκεί πέρα δεν παθαίνει τίποτα. Διότι τότε επικαλείται τη δύναμη του σωτήριου Πάπου. Τότε είναι ένα σύγκρας υποθέσουμε, καταλάβετε. Και όταν μας βλέπουμε στους πιστούς να κάνουμε τέτοια πράγματα, να βγαίνουμε λιγάκι εκεί πέρα έξω, να αλλάζουμε τα ρούχα, να βγαίνουμε εκεί πέρα έξω, τι θα πούν και αυτοί οι καημένοι. Αυτό που θα τους βοηθήσει θετικά, το παράδειγμά μας, το χριστιανικό, τη ζωή μας η χριστιανική. Τώρα είτε θέλουμε είτε δεν το θέλουμε, πρέπει να γίνουν πιο καλοί. Τα γεγονότα μας αναγκάζουν να πλησιάζουν πιο περισσότερο στο Θεό για να έχουμε θεϊκή δύναμη και να αντιμετωπίζουμε κάθε
κάθε κατάσταση. Αν κανείς φοβάται, αυτό γίνει 5-10 φορές. Αν φοβάται πιο πολύ, 20-30. Ανάλογα. Αν δεν φοβάται, αν πιστεύει, ας κάνουμε στο βρέφο. Εγώ έφαγα κάτι μαρούλια εκεί πέρα, δεν ήξερα τι κάπου ταράντσι και με γαλαζόπιτρα μας και τα κρεμμύδια. Και εγώ δεν είχα τα γερά και τα έφαγα και με τη γαλαζόπιτρα. Και με τη ραδιενέργεια. Έρχεται την άλλη μέρα, λέει, ξέχασα να σου πω εκεί πέρα γιατί θα ρίξει, λέει, αυτό. Χωρίς να με ρωτήσει, πήγε, αυτό έριξε. Δεν πειράζει τώρα. Πρέπει να ξέρουμε ότι τους πιστούς, όσοι τηρούν τις εντολές του Θεού, αυτοί, πώς να πει κανείς, δέχουν τη χάρη του Θεού και ο Θεός είναι υποχρεωμένος να τους βοηθάει στα δύσκολα χρόνια. Το κακό μόνο του καταστρέφεται. Να δεν βλέπουμε εκεί πέρα τώρα με κάτι έχω μάθει, κάτι αρρώστιες ανώμαλες που παρουσιάζονται, βλέπετε εκεί πέρα, δεν είναι ότι ο Θεός τους καταστρέφει, καταστρέφονται μόνοι τους. Τέτοιος είναι να εξαφανιστεί, το εξαφανίζεται μόνος του. Δεν είναι ότι ο Θεός εκεί πέρα τους τιμωρεί. Έρχεται την τιμωρία και δημιουργούν μόνοι τους. Και βλέπετε εξαφανίζουν αυτοί οι άνθρωποι που δεν έχει νόημα η ζωή τους. Οι άλλοι που σκοτώνουν τα παιδιά τους. Μόνοι τους εξαφανίζουν τους σώοι τους. Δεν είναι το ότι ο Θεός τους καταργείται. Εξαφανίζουν τους σώοι τους μόνο. Και βλέπουν αυτά το μέρος, χριστιανικές εκλογές με τα παιδάκια τους όσο τους δίνει ο Θεός, λοιπόν ευλογία Θεού. Και βλέπετε και όλα τα παιδιά χαριτωμένα. Και να προχωρεί και μια γενιά καλή. Εκεί που νομίζουμε ότι ο κόσμος σας υπόδεται τι θα γίνει. Αυτό είναι τούτης όμως, ο καλός ο Θεός εργάζεται. Δεν εργάζεται ο διάβολος, καταστρέφαρο και ο Θεός εργάζεται. Και βλέπουμε τώρα μια γενιά καλή φυσική. Και οι χριστιανοί τώρα αναγκάζουν να γίνουν πιο πιστοί, το θέμα δεν το θέλουν. Γιατί αγρίψαν τα κατσίκια και πάνε τα πρόβατα του Χριστού άσχημα, τα πρόβατα του Χριστού ψάχνουν να βρουν καλό τζιμπάνο, θα βρουν και κουπάρι να είναι όλο πρόβατα. Έτσι θα γίνει και μια ποιμνική σπιμή.